τις παιδάκια εδώ. Και, εντάξει, και πρέπει να θα πετάμε κάτι μολύβια ξενοπογείς, δεν ξέρω κι εγώ. Εδώ στο τοίχο, και εσύ μαλάκα σκάσε. Εδώ στο τοίχο των σπάτων. Και θα πρέπει να, έτσι όπως να πετάξουμε το μολύβι την ξενοπογιά. Αυτό θα το αφήσουμε κάτω και πρέπει η ξενοπογιά να μπει εδώ μέσα. Και θυμιστεί το διάλειμμα. Θα φέρετε μήπως μια έξυπνη τουθιέρα. Καλές μας το έννοια. Όχι, πάμε. Διαφημιστικό διάλειμμα. Τέλειο. Όχι εσύ ρε μπρο. Χες το κάμερα μάρς που με μπορεί να κάνω και το βίντεο και... Είσαι ο χειρότερος καμεραμάν που υπάρχει. Εσύ βάλω σαν με ντύσου Νάρουτο. Όχι, εντάξει, Σπύρο. τώρα βγάλω. Εντάξει. Ως τώρα το πετυχημένο. Τέλεια. Και μαλακή της ημέρας είναι ότι κάποιος μπορεί να πετύχει κάτι με την πρώτη. Πολύ κοντά. Πω δράση. Τέλεια, δράση. Σας αρέσει αυτό που βλέπετε. Καλέστε μας στο 9, 6, 7 για να δείτε ιδιωτικά βίντεο από εμάς.